δάνειο για το εξοχικό. Στη Μύκονο να πάμε που πάει ο κύκλος μας. Διακοποδάνειο Πάσχα. Διακοποδάνειο καλοκαιριού. Διακοποδάνειο για το μοτόρ του μικρού. Δάνειο για να το κάνει τούρμπο. Το έκανε τούρμπο και πήγε και τράπεζος ο φρεκεσμένος. Δάνειο για όλα. Αυτή αχαήρευτη τη γυναίκα μου φταίει για όλα. Το παιδί θα γίνει πρωταθλητής, σαν το θείο του. Θα κρατήσει και την παράδοση. Δεν πάω να κρατήσει και όπου πάλι στο χωριό, λέω εγώ. Και μου το έλεγε εμένα η μανούλα μου. Μου το έλεγε, να πω ότι δεν μου το έλεγε. Μην την πάρεις αυτή τη γυναίκα για μου, είναι σουρτούκα. Αλλά η Άκη μου έκανε κάτι κόμμα στο κρεβάτι. Πήδαγε από εκεί, πήδαγα κι εγώ από πίσω της. Πήδαγε από την άλλη, πήδαγα κι εγώ από πίσω της. Τότε πηδάγαμε παντού. Τώρα μας πήδηξε και γιος και μάνα μαζί. Ο γιος, μέσα, κοιμάται. Έχει αγώνα αύριο και θέλει να ξεκουραστεί. Και η γυναίκα στην κουζίνα τρώει 2-3 κατσικάρια για πρωινό. Όχι να πηδήξει, μωρέ. Ούτε να περπατήσει δεν μπορεί τη φακλάνα που έχει γίνει. Και τι να κάνω, δεν ξέρω. 4 ράφτρες παίρνουμε για να τις φτιάξουμε φόρεμα. Μία για κάθε πλευρά. Ο Βενιζέλος μπροστά του λιμός είναι. Παπά, εδώ είσαι. Λεφτά. Δεν έχω, καμάρι μου. Δεν θέλω για τον αγώνα. Δεν έχω που να σου πάρω διάλογο στον πατέρα. Δεν έχω. Περίμενε. Θα σου δώσω λεφτά να μου κάνεις μια χάρη. Τι χάρη. Θα πας στη σχολή του Σοκράτη να φοιτήσεις, να μορφωθείς, να γλιτώσω κι εγώ. Τι λέει. Δεν πάω εγώ σε σχολές. Εμένα καίει το αίμα μου, τρέχει αδρεναλίνη στο κορμί μου. Δεν πάω εγώ να μάθω θεωρίες. Θέλω σπίτι. Τι σπίτι και βρούμ, πετσαφρακιασμένο. Θα πας στη σχολή του Σοκράτη να φοιτήσεις. 10 κουβέντες θα σου λένε, 100 θα απαντάς πίσω. Σ' ό,τι αγώνα και να μπεις κερδισμένος θα βγεις. Δεν πάω, λέμε. Θα δώσεις. Όχι. Καλά. Πάω στο θείο που με αγαπά και θα του μοιάσω. Στο διάβολο να πας. Που καλύτερα νιώθει του σαν χόμπιτ. Θα πάω να χώσω. Κανείς εδώ. Του Σουκράτη ψάχνω, μήπως τον πήρε το μάτι σου. Αν ψάχνεις κάποιον, ρώτα τον άμεσα αν είναι αυτός. Κάτσε να ρωτήσω το πάλι εδώ πέρα. Να σου πω, μήπως είδες, είναι ένας κύριος μωρέ εδώ με κάνει ένα μαδί και λέει κάτι χαζά, ήταν αυτός. Τι? Ο Σοκράτης. Α, γι' αυτόν ήρθα. Να σου πω, θα με μάθεις να είμαι σωστός και επιστημονικός. Πιο εύκολα κερδίζει ο Ρουβάς βραβείο Δημήτρη Χόλ με τις βάξεις στην Επίδαυρο, παρά εσύ να μιλήσεις σωστά. Άσε με να προσπαθήσω να μάθω κάτι της, να πολεμώ αυτό που θέλω. Καλά. Θα σου κάνω μία ερώτηση. Ναι. Και αν απαντήσεις σωστά, τότε το λόγο το σωστό θα μάθεις. Ναι. Πώς είναι δυνατόν να σταθείς πίσω ακριβώς από τη μητέρα σου και εκείνη ακριβώς πίσω από σένα? Πορνοδιαστροφικός μας δεν ξέρω, Μαντουδία. Δίας, δεν υπάρχει εδώ. Αν σταθείτε αντίθετα, πλάτη με πλάτη φτάνει. Θα σου κάνω άλλη μια ερώτηση. Έχω 20 κιλά σίδερο και 20 κιλά άχυρο. Ποιο είναι πιο βαρύ? Το σίδερο θα πω. Έξω από εδώ, χωριάτα ρε. Εδώ είσαι πουλάκι μου. Ο θείος δεν μου δίνει. Του χρωστάς, λέει. Έλα εδώ βρε. Σκουμπάκι. Μπράβο. Βάω, θα να δεις. Θα πας στη σχολή του Σοκράτη να φοιτήσεις. Και από το δίκαιο και τον άδικο λόγο, τον άδικο να μάθεις. Αυτόν που κάνει τη μέρα νύχτα και το δίκαιο το φέρνει τούμπα. Προχώρα. Προχώρα, εγώ, προχώρα. Εδώ, εδώ. Το γιο μου δέξου Μέγα Σοκράτη. Αποκλείεται. Θα πληρωθείς αυρά. Άμεσα θα δάχτη.
Γιατί αν κάνεις κάτι σωστά πρέπει να πληρώνεσαι γι' αυτό. Φτιάξε, παιδί μου, τα πράγματα. Και ο δίκαιος και άδικος λόγος θα σου βγει και να μιλήσει. Βγάθηκε. Ό,τι έχεις να πεις να το πεις μπροστά στον κόσμο και να σε κρίνουν οι άλλοι. Και να, εδώ μπροστά σε όλους σε προκαλώ σε μια αντιλογία. Με σοφίσματα ρητά και μοντέρνα θα σε φανίσω και ως γυρεότερος αν δέχεσαι, με θέμα γνωστό σε σένα, ξεκίνα. Δέχομαι. Και θα σε αποκρούσω για να δει ο κόσμος πως το σωστό και το καλό πάντα κυριαρχεί και με πολίτευμα αξιοκρατικό σαν τη δημοκρατία προχωράει ο κόσμος. Δημοκρατία έχουμε εδώ. Και δεν το είχα καταλάβει. Και χάρη στη δημοκρατία που λες, ο κόσμος αναπολύει συχνά την επταετία τη λαμπρή. Τότε που φτιάχτηκαν οι δρόμοι. Τότε που δημιουργήθηκαν γήπεδα σε κάθε γωνιά της χώρας. Που τον Παναθηναϊκό τον έμαθε η Ευρώπη. Τα λεφτά πήγαιναν στον αθλητισμό για τους πολλούς και όχι στο θέατρο για τους λίγους. Και αν είναι όλα όπως τα λες εσύ, τότε ο κόσμος γιατί αναπολύει και ψηφίζει εκπροσώπους τους τότε και τη Βουλή του σήμερα. Για τη Χούντα αν μιλείς, σε μέγα παγίδα έπεσες. Τότε έστελναν τον κόσμο στην εξορία. Απαγόρευαν την κυκλοφορία, ενώ τώρα εκλογές πράξη δημοκρατική. Η ελευθερία του να εκλέγεις και όχι να τοποθετούνται πρόσωπα βία ή να είναι αρεστά. Ο λαός έχει δικαίωμα ψήφου. Εκλέγει και από τις πράξεις κρίνει τους πολιτικούς και αποφασίζει αξιοκρατικά για την επανεκλογή τους. Μάλλον σε άλλη κοινωνία ζεις. Ο κόσμος βλέπει όποιον προβάλλουν τα μέσα. Δεν γνωρίζει από πράξεις, μόνο πρόσωπα. Και αυτά τα επανεκλέγει για να βολέψουν κάπου ή να είναι βολεμένοι από παλιά. Και σου έχω παράδειγμα απτό με πολιτικό υπεύθυνο ως υπουργό για τα εδάφη της χώρας που έχει επανεκλεγεί και όταν οι Τούρκοι κατέστηλαν τη σημαία στα ίμια, ο Πάγκαλος τραγούδαγε. Φυσάει πολύ από το μαμένο μου το τζάμι. Φυσάει πολύ και παίρνει τη σημαία από τον ιστό. Όσο για αυτά δίκιο σου δίνω. Αλλά η λογική, οι τραμπουκισμοί και οι ξυλοδαρμοί αυτών των βουλευτών που βγάζουν οι ακραίοι θα τους περιορίσει η δικαιοσύνη και θα τους βάλει στη θέση τους. Μήπως δίκαια τους απειλούν και θέλουν να τους δίνουν, αφού πλούσιοι αυτοί μέχρι τώρα μόνο πρόκαναν κριτικές και προαγραφές υποθέσεων ξέραμε. Και αν έχει δικαστεί πολιτικό ως τώρα παίζει να το γνωρίζω. Πλούσιοι είναι όλοι τους. Δίκιο και αυτό σου δίνω. Και ό,τι και να πω μια απάντηση σωστή την έχεις. Και με όλα αυτά ο Φιδιπίδης από τον άδικο λόγο μαγεύτηκε. Και ό,τι ήταν εύκολο σε αυτόν, και όχι μόνο επλανήθη, αλλά εφάρμοσε και αυτά που άκουσε. Γιατί όποιον με άδικο τρόπο πάει να υποφεληθεί, δίκαια θα κριθεί. Μυρολογάτε τράπεζες και γράφτε δανειστάδες. Έρχεται ο Φιδιπίδης. Έλα μέσα πουλάκι. Έλα μέσα καμάρι μου. Μορφώθηκα. Και έμαθα πως απομένει τη δικαιοσύνη στις μέρες μου. Και μην ξεχάσω, έχω κάτι για σένα που το σκεφτόμουν τώρα καθώς ερχόμουν από τη σχολή. Το πατέρα σου παράσχολε. Σεβασμό έχεις, δεν έμαθες εκεί που πήγες. Δεν τρέπεσαι καθόλου. Πατέρα μου δίκαια σε δέρνω. Και άμεσα με λόγο σωστό, πως πράττω σωστά θα σου αποδείξω. Εσύ δεν με έδερνες μικρός αν ήμουν. Σε έδερνα. Για το καλό σου όμως. Και εγώ γιατί άρχισα να ξέφυγα σε ξυλοφορτώνω νομίζεις. Για το καλό σου. Μα ο γονιός δέρνει το παιδί και το παιδί με τη σειρά του το δίνει, το δικό του. Κι αν εγώ παιδί δεν κάνω, τζάπα το ξύλο θα αποφάει. Σωστά τα λες. Τέλος πάντων, άστα αυτά τώρα. Σε λίγο έχω τη δανειστές μου. Βοήθησέ με και αυτά τα βρίσκουμε αργότερα. Οι δανειστές είναι δική σου υπόθεση. Εσύ υπέγραψες. Εγώ καμία σχέση δεν έχω. Το όνομά μου δεν φαίνεται πουθενά. Και τώρα πάω. Μου υποσχέθηκαν θέση καλή. Υπάλληλος Βουλής. Έφυγε ο Αγρίκος. Έφυγε το σοφρακιασμένο. Ανάθεμα μου δύσμιος. Με άδικο τρόπο πήγα να υποφεληθώ. Και δίκαια με άδικο
μου φεύγουν.